Χαίρετε. Για τη δοκιμή φωτοβολταϊκών πανέλ υπάρχουν ειδικά όργανα, τα οποία όμως σε κόστος μπορεί να ξεπεράσουν τις 2.000 ευρώ. Ωστόσο, μπορεί να διενεργηθεί έλεγχος και με οικονομικότερο εξοπλισμό που διαθέτει ακόμα και ένας ηλεκτρολόγος. Κάποιοι από τους επιμέρους ελέγχους, μάλιστα, δεν απαιτούν καν όργανα. Με ή χωρίς θα ασχοληθούμε με όλους αυτούς τους τρόπους ελέγχου. Πριν ξεκινήσω, θα ήθελα να δηλώσω αποποίηση ευθυνών. Οι οδηγίες που ακολουθούν απαιτούν τεχνικές γνώσεις. Την εφαρμογή του στην πράξη την κάνετε με δική σας ευθύνη. Οπτικός έλεγχος. Εδώ δεν θα χρειαστείτε όργανα. Αρχικά δείτε αν υπάρχει κάποιο ράγισμα στο κρίσταλο. Ενδέχεται να υπάρχει ολοκάθαρο και μεγάλο ράγισμα και παρόλα αυτά το πάνελ να λειτουργεί κανονικά. Ωστόσο, κάποια στιγμή το νερό της βροχής θα διεισδύσει, καταστρέφοντας μέρος ή ολόκληρο το πάνελ. Δυσχρωμίες. Αυτές μπορεί να προκύψουν μετά από μακρά έκθεση στον ήλιο και κάτω από υψηλές θερμοκρασίες. Το ύψος της θερμοκρασίας του πάνελ εξαρτάται από τη θερμοκρασία του περιβάλλοντος, την ένταση του ήλιου, την κλίση και διάφορους άλλους παράγοντες που επηρεάζουν την απαγωγή θερμότητας, καθώς και την συσσόρευση ενέργειας στο πάνελ που μετατρέπεται σε θερμότητα όταν δεν την απορροφά το inverter. Αν οι δυσχρωμίες έχουν επηρεάσει και τις μεταλλικές συνδέσεις των κελιών, τότε ενδέχεται να έχει αλλοιωθεί μόνο η κόλλα που κρατά τα κελιά στο κρίσταλο, πράγμα όχι ιδιαίτερα σημαντικό. Αν όμως οι συνδέσεις φαίνονται καθαρά, τότε η θερμική κόπωση αφορά τα κελιά και αυτό πρέπει να σας προβληματίσει. Αν το κρίσταλο έχει χτυπήματα σαν να το έχουν πετροβολήσει, ενδέχεται αυτό να έχει συμβεί από την πτώση ισχυρού χαλαζιού. Το χαλάζι, ακόμα και αν δεν έχει αφήσει ίχνη στο κρίσταλο, μπορεί να προκαλέσει αόρατες μικρορογμές που σε βάθος χρόνου μπορούν να υποβαθμίσουν την απόδοση. Πρασινίλες. Πρόκειται για το πράσινο του οξυδωμένου χαλκού και εμφανίζεται στις επαφές που συνδέουν τα κελιά με το υπόλοιπο κύκλωμα. Όταν συμβαίνει αυτό, η αιτία είναι η διείσδυση υγρασίας μέσα στο πάνελ. Είναι κάτι που αργά ή γρήγορα θα το καταστρέψει. Καψίματα. Εμφανίζεται ως μαύρες βούλες μέσα από το κρίσταλο, οι οποίες μπορεί να φαίνονται πιο εύκολα στη λευκή μεμβράνη της πίσω πλευράς του πάνελ. Η αιτία μπορεί να είναι η κακή κατασκευή ή και το υψηλό φορτίο. Πρόκειται σίγουρα για ένα πολύ κακό σημάδι. Snail trails. Ονομάζονται έτσι διότι οι γραμμές που εμφανίζονται μοιάζουν με ίχνη σαλιγκαριού. Η αιτία είναι η απότομη αλλαγή θερμοκρασίας που μπορεί να προκύψει από το πλύσιμο τη λάθος στιγμή ή μια τροπική βροχή. Και τα δύο μπορούν να προκαλέσουν θερμικό σοκ στο πάνελ, ωστόσο κάποιες φορές τα snail trails μπορεί να εμφανιστούν δίχως να εντοπιστεί η αιτία. Είναι αβέβαιο αν αυτά τα ίχνη επεκταθούν περαιτέρω, αλλά αν συμβεί, στο τέλος θα υποβαθμίσουν την απόδοση του πάνελ. Εκδορές στη μεμβράνη. Η μεμβράνη στο πίσω μέρος του πάνελ είναι ίσως το πιο ευαίσθητο σημείο του. Ένα χτύπημα μπορεί να προκαλέσει διάτρηση και να επιτρέψει την είσοδο νερού, τη διακοπή μιας σύνδεσης ή την καταστροφή ενός κελιού προκαλώντας ζημιά στο πάνελ. Αν στην μπροστινή πλευρά του πάνελ είναι ορατό ένα μεγαλύτερο ίχνος που καλύπτει περιμετρικά το γδάρσιμο που βρίσκεται από πίσω, ενδέχεται το νερό να έχει διεισδύσει ήδη. Τρύπες στο πλαίσιο. Ορισμένες φορές τα πάνελ τοποθετούνται πρόχειρα και η στήριξή τους γίνεται με την διάνοιξη νέων οπών που είναι περιττές, αφού όλα τα πάνελ έχουν ήδη οπές στην οπίστια πλευρά τους. Οι νέες οπές ενδέχεται να προκαλέσουν συγκέντρωση δυνάμεων σε εκείνα τα σημεία και να προκαλέσουν ακόμα και την κατάρρευση του πάνελ όταν η εγκατάστασή τους γίνει σε περιοχή με συνεχείς και ισχυρούς ανέμους. Αν οι νέες οπές έχουν διαμορφωθεί στο πίσω μέρος του πλαισίου, βεβαιωθείτε πως το τρυπάνι με την ορμή του δεν έχει βλάψει και τη μεμβράνη στο πίσω μέρος του πάνελ. Αποκολλήσεις πλαισίου. Αν το πάνελ είναι αρκετά παλιό, έχει δεχτεί υψηλές ή μεγάλες διακυμάνσεις θερμοκρασίας ή τακτικές ρηπές ανέμου, ενδέχεται να αποκολληθεί το αλουμινένιο πλαίσιο από το υπόλοιπο πάνελ. Είναι κάτι που μπορείτε να το διαπιστώσετε εύκολα τραβώντας το πλαίσιο από το υπόλοιπο πάνελ διαδοχικά και από τις 4 αχμές του. Αυτό υποβαθμίζει την ποιότητα στήριξης και το καθιστά επικίνδυνο. Υπάρχουν πανίσχυρες εποξικές κόλλες στην αγορά και αν είστε προσεκτικός μπορείτε να το επανασυγκολλήσετε, αλλά ενδέχεται να μην αξίζει τον κόπο. Βίσματα. Και τα βίσματα μπορούν να μας πούν κάποια πράγματα για το πάνελ. Αν λείπουν κάποια, η επεγκατάστασή τους έγινε βιαστικά, χωρίς εργαλεία και χωρίς καμία τρυφερότητα. Αν τα βίσματα μοιάζουν με MC4, αλλά τελικά δεν είναι, μπορεί να πρόκειται για πάνελ παλαιότερης τεχνολογίας.
Αυτό μπορείτε να το καταλάβετε και από τα στοιχεία στο ταμπελάκι, αλλά συμβαίνει κάποιες φορές αυτό να έχει αποκολληθεί και να έχει χαθεί. Αν η επαφή του βίσματος είναι μαυρισμένη, ενδέχεται να επιχείρησε κάποιος να το αποσυνδέσει από ενεργό σύστημα. Είναι κάτι επικίνδυνο και ιδιαίτερα σε string υψηλής τάσης. Μέτρηση τάσης. Για αυτή τη δοκιμή θα χρειαστεί μία ηλιόλουστη μέρα και ένα πολύμετρο. Στο ταμπελάκι που βρίσκεται κολλημένο στο πίσω μέρος του πάνελ αναγράφεται μια τιμή που συνήθως αναφέρεται ως VOC, δηλαδή Voltage Open Circuit, και στα ελληνικά τάση ανοιχτού κυκλώματος. Αυτή είναι η μέγιστη τάση άνευ φορτίου. Τοποθετήστε το πάνελ σε μια θέση κάθετη με τις ακτίνες του ήλιου και φροντίστε να είναι ελεύθερο από σκιάσεις. Ρυθμίστε το πολύμετρο στη θέση Volt DC, δηλαδή στη μέτρηση συνεχούς τάσης, και αν δεν έχει αυτόματη κλίμακα γνωστή ως Auto Range, θέστε το σε μια κλίμακα 50V ή υψηλότερη. Έπειτα, ακουμπήστε τους ακροδέχτες του οργάνου στα βίσματα του πάνελ. Η τάση που θα βρείτε δεν πρέπει να είναι μικρότερη από το 85% της αναγραφόμενης τάσης ανοιχτού κυκλώματος. Αν η απώλεια είναι μεγαλύτερη από 30%, ενδέχεται να έχει χαθεί μια ολόκληρη συστοιχία από κελιά ή και να έχει καταρρεύσει κάποια δίωδος από το κουτί διακλάδωσης του πάνελ. Μέτρηση έντασης. Θα χρειαστούν οι ίδιες προϋποθέσεις με τη μέτρηση τάσης και επιπλέον η μέγιστη ένταση του πολυμέτρου πρέπει να ξεπερνά αυτή της ονομαστικής του πάνελ. Στο ταμπελάκι που βρίσκεται κολλημένο στο πίσω μέρος του πάνελ αναγράφεται μία τιμή που συνήθως αναφέρεται ως ISC, δηλαδή Intensity of Short Circuit, στα ελληνικά ένταση βραχικυκλώματος. Αυτό είναι το μέγιστο ρεύμα του πάνελ κατά το βραχικύκλωμα. Αρχικά τοποθετήστε το πάνελ ανάποδα προς το έδαφος. Ρυθμίστε το πολύμετρο στη θέση Ampere DC, δηλαδή στη μέτρηση συνεχούς έντασης. Έπειτα συνδέστε τους ακροδέχτες του οργάνου στα βίσματα του πάνελ. Βεβαιωθείτε πως τα καλώδια του οργάνου συνδέονται σφιχτά, διότι το ρεύμα θέλει καλή επαφή. Αρχίστε αργά να σηκώνετε το πάνελ προς τον ήλιο. Αν η ένταση υπερβεί το 60% της αναγραφόμενης έντασης βραχικυκλώματος, διακόψτε τη δοκιμή και επιστρέψτε το πάνελ σε ανάποδη θέση. Το πάνελ δείχνει καλό και δεν υπάρχει λόγος να το υποβάλλετε σε περαιτέρω κόπωση. Να έχετε υπόψη σας πως η θερμοκρασία των πάνελ επηρεάζει και την τάση και την ένταση. Η αύξηση θερμοκρασίας μειώνει την τάση, αλλά αυξάνει την ένταση. Δοκιμή μόνωσης. Θα χρειαστείτε ένα όργανο που λέγεται Menger, ικανό να παράγει 1000V για τη δοκιμή. Όταν είναι ενεργό και ακουμπήσετε τους δύο πόλους του οργάνου, μπορεί να σας χτυπήσει το ρεύμα, αλλά δεν είναι απειλητικό για τη ζωή λόγω του εξαιρετικά χαμηλού ρεύματος. Τοποθετήστε το πάνελ ανάποδα σε χαμηλό φωτισμό και βραχικυκλώστε τους πόλους του πάνελ. Ακουμπήστε τον έναν πόλο του οργάνου στο πλαίσιο του πάνελ και τον άλλον στους βραχικυκλωμένους πόλους του πάνελ. Όταν εκτελέσετε τη δοκιμή, θα πρέπει να βρείτε μια τιμή μεγαλύτερη από 40 MΩ. Όσο μεγαλύτερη, τόσο καλύτερα, διότι το πάνελ είναι πιο ασφαλές για όσους έρχονται σε επαφή με αυτό, πιο ασφαλές για το inverter, αλλά μειώνεται και ο κίνδυνος του φαινομένου PID που έχουμε μιλήσει παλαιότερα. Δοκιμή με θερμοκάμερα. Η συγκεκριμένη δοκιμή απαιτεί τον ακριβότερο εξοπλισμό από όλες τις υπόλοιπες δοκιμές. Η θερμοκάμερα είναι ένα ακριβό όργανο και δεν έχει νόημα να την προμηθευτείτε για ένα ή δύο πάνελ. Αν την έχετε ήδη όμως, μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε για αυτή τη δοκιμή. Επίσης, θα χρειαστείτε ένα εικονικό φορτίο. Μια οικονομική επιλογή είναι ένα αερόθερμο 24V στα 200W που χρησιμοποιείται συνήθως ως παρελκόμενο στα φορτηγά. Συνδέστε το αερόθερμο στα βίσματα του πάνελ και στρέψτε το προς τον ήλιο. Αναμείνατε περίπου 10 λεπτά για να επιτρέψετε στο πάνελ να ζεσταθεί. Ανάψτε τη θερμοκάμερα και στοχεύστε στο πάνελ. Ένα υγιές πάνελ πρέπει να έχει μια ομοιόμορφη θερμοκρασία σε όλα τα κελιά. Μικρές διαφορές μεταξύ των κελιών είναι κάτι φυσιολογικό. Αν βρείτε μεγάλες διαφορές, τότε υπάρχει πρόβλημα και η σωστή ανάγνωση των ανισορροπιών μπορεί να σας οδηγήσει σε μια πιο λεπτομερή διάγνωση. Αν τα θερμά κελιά βρίσκονται περιμετρικά το πάνελ, ενδέχεται το πάνελ να έχει υποβαθμιστεί εξαιτίας του φαινομένου PID. Αν τα θερμά κελιά βρίσκονται διάσπαρτα στο πάνελ, ενδέχεται η αιτία να είναι το χαλάζι ή για οποιοδήποτε λόγο οι απότομες συστολοδιαστολές. Αν είναι θερμή μια ολόκληρη συστοιχία από κελιά, πιθανότατα έχει καταρρεύσει η δίωδος της συγκεκριμένης συστοιχίας. Αν είναι ψυχρή μια ολόκληρη συστοιχία,
ενδέχεται να υπάρχει διακοπή στο κύκλωμα των κελιών της συγκεκριμένης συστοιχίας. Δοκιμή διόδων. Για αυτή τη δοκιμή θα χρειαστείτε ένα πολύμετρο με δυνατότητα μέτρησης διόδου. Η δοκιμή πρέπει να γίνει σε συνθήκες πλήρους συσκότησης ή απλά το πάνελ να έχει μηδενική τάση εξόδου. Ανοίξτε το καπάκι από το διακλαδωτήρα στο πίσω μέρος του πάνελ. Κάθε κατασκευαστής έχει το δικό του τρόπο στο άνοιγμα του καπακιού και θα πρέπει να είστε προσεκτικοί για να αποφύγετε το σπάσιμο κάποιου κλιπ. Ενεργοποιήστε το πολύμετρο και επιλέξτε την κλίμακα με το σύμβολο της διόδου. Μετρήστε κάθε δίωδο με την ορθή και την ανάποδη πολικότητα του οργάνου. Από τη μία μεριά θα δείτε την ένδειξη OL και από την άλλη μια ένδειξη περίπου 550 mV. Φυσικά μπορεί να υπάρχουν διαφοροποιήσεις στις ενδείξεις για κάθε πολύμετρο. Σε κάθε περίπτωση μπορείτε να συμβουλευτείτε το εγχειρίδιο χρήσης του πολυμέτρου. Πάντως, οι ενδείξεις μεταξύ υγιών διόδων πρέπει να είναι παρόμοιες. Όλα όσα είπαμε μπορούν να δώσουν μια καθαρή εικόνα για την κατάσταση ενός πάνελ, αλλά αποτελούν φυσικά και έναν ίσως υπερβολικά σχολαστικό έλεγχο. Αν χρειαζόσαστε έναν γρήγορο έλεγχο, μπορείτε να πάρετε ένα αερόθερμο των 24V στα 200W, ένα πολύμετρο και να συνδέσετε και τα δύο παράλληλα στα άκρα του πάνελ. Το πολύμετρο πρέπει να τεθεί σε λειτουργία μέτρησης τάσης και οι ακτίνες του ήλιου να βρίσκονται κάθετα στο πάνελ. Με αυτή τη σύνθεση μετριέται η τάση του πάνελ σε συνθήκες υψηλού φορτίου. Όσο υψηλότερη αυτή η τιμή, τόσο καλύτερα. Αυτά από μένα. Αν θέλετε να προσθέσετε κάτι, παρακαλώ στα σχόλια. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση.